Τρεις λόγοι που ενώ πας γυμναστήριο και κάνεις γυμναστική δεν βλέπεις διαφορά στο σώμα σου. Πρώτος, δεν πιέζεσαι αρκετά. Δεν πηγαίνεις κοντά στην αποτυχία και δεν δίνεις το 100% σε κάθε σου άσκηση. Είναι πολύ σημαντικό να δίνουμε το 100% μας σε κάθε προπόνηση, έτσι ώστε να μπορέσουμε να προοδεύσουμε και να σηκώσουμε είτε περισσότερα κιλά ή να κάνουμε περισσότερες επαναλήψεις. Δεύτερος, βαριέσαι πάρα πολύ γρήγορα και θες συνέχεια να αλλάζεις ασκήσεις. Η αλλαγή του προγράμματος πρέπει να γίνεται σε συγκεκριμένο χρονικό διάστημα. Δεν μπορούμε κάθε εβδομάδα να αλλάζουμε το πρόγραμμά μας. Γιατί αυτό που θέλουμε είναι να προοδεύσουμε στη συγκεκριμένη άσκηση, έτσι ώστε να μπορούμε να μετράμε ότι γινόμαστε καλύτεροι σε αυτό. Τρίτος λόγος. Είτε κάνεις πάρα πολύ ξεκούραση, είτε κάνεις πάρα πολύ λίγη ξεκούραση. Ο χρόνος ξεκούρασης είναι πάρα πολύ σημαντικός για το πόσο θα αποδώσουμε στην άσκηση και επίσης έχουμε ωφέλη από αυτόν. Δεν μπορούμε να κυνηγάμε τη δύναμη και ταυτόχρονα να μην κάνουμε καθόλου διάλειμμα. Επίσης, είναι πάρα πολύ δύσκολο όταν δεν κάνουμε καθόλου διάλειμμα να δούμε και πρόοδος. Τα 2-3 λεπτά